μικρή σε ηλικία θα γδυθεί πρώτη. Μετά θα πηγαίνουμε προς τα πάνω. Η Δήμητρα με θυμήθηκε, η Δέσποινα και η Έλενα. Αγάπη μου, βέβαια. Ετοιμαστείτε, κόρες. Θα νιώθω. Λοιπόν, Γιατί θα γδυθούμε, δεν έχω καταλάβει. Θα σου πω, γιατί για να βάλουμε τη στολή που πρέπει, για να κάνουμε χουλαχούπ, μωρό μου, χουλαχούπ, Συγγνώμη, και ντυμένη πρέπει να λυθούμε πρώτα. Πας έτσι, χουλαχούπ ακούω. Έτσι με αυτά τα ρούχα. Γιατί ναι, Μπορείς να πας να κάνεις στη κοιλιά. χουλαχούπ. Ναι, κάνει γουνάς γοφούς. Με αυτά τα ρούχα και με την τακούνα, μωρή, θα πας να κάνεις χουλαχούπ. Μπορώ, σιγά, τι το δύσκολο. Καλά, πάμε να δούμε στο βίντεο πώς είναι, γιατί δεν θα τρελάνει εδώ η Έλενα. Δεν υπάρχει, παιδιά. χουλαχούπ. Είπα και εγώ λίγο να ασχοληθώ με τα fit, με τα γυμναστικές και. Το hula hoop μετά από χρόνια κάνει δυναμικό comeback ως όργανο γυμναστικής, για το οποίο μάλιστα οι ειδικοί αναφέρουν ότι έχει ιδιαίτερα θετική επίδραση στη λειτουργία της καρδιάς και βοηθά και στο διαλογισμό. Εμείς συναντήσαμε την Σάνι, η οποία διοργανώνει σεμινάρια hula hoop για όσες και όσους από εσάς θέλετε να γυμναστείτε με το αγαπημένο παιχνίδι των παιδικών μας χρόνων. Το hula hoop είναι ένα παιδικό παιχνίδι που υπάρχει σχεδόν από τη δεκαετία του 50. Τα τελευταία χρόνια όμως έχει γίνει μια άνθηση κυρίως στην Αμερική και στην Αυστραλία και ασχολούνται οι ενήλικες πια σαν μια άσκηση, μια μορφή χορού μαζί με το hula hoop. Ποια σημεία του σώματος γυμνάζει το hula hoop? Κυρίως οι πρώτες κινήσεις που μαθαίνουμε γυμνάζουν τους κοιλιακούς μυς. Τους κάτω, αλλά σιγά σιγά και τους άνω και όλο το σώμα. Δηλαδή έχουμε κινήσεις που γίνονται από την κοιλιά μέχρι τα γόνατα και μετά ψηλά πάνω στο στήθος, στο λαιμό, στα χέρια. Και βέβαια έχουμε όλες τις εξωτερικές κινήσεις με τα χέρια, οι οποίες γυμνάζουν πάρα πολύ τα χέρια. Σε πόσο καιρό φαίνονται τα αποτελέσματα στο κορμί μας αφού γυμναστούμε με το hula hoop? Έχει πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι οι περισσότεροι που έρχονται για πρώτη φορά για μάθημα μου λένε ότι πιαστήκαν, που δεν το περιμένανε. Δηλαδή αρχίζει και πιάνεται λίγο έτσι η κυλίτσα μας και τα χέρια, αλλά σιγά σιγά, δηλαδή μέσα στους 3 μήνες που είναι και η περίοδος η αρχάρια, ας το πούμε έτσι, ξεκινάνε να φαίνονται αποτελέσματα που λεπταίνει η μέση, σφίγγουν οι κοιλιακοί, γλουτιέοι. Τα hula hoop που χρησιμοποιούμε πια δεν είναι τα hula hoop τα παιδικά που θυμόμαστε στη παιδική μας ηλικία. Είναι hula hoop ενηλίκων. Αυτά έχουν ειδικό βάρος, είναι ζυγισμένα και έχουν εξωτερικά ταινίες οι οποίες μας βοηθάνε, είναι αντιολισθηρές, έτσι ώστε να μην μας πέφτει το hula hoop. Τι δεν ξέρουμε για το hula hoop που θα έπρεπε να μάθουμε? Τι δεν ξέρουμε? Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που δεν ξέρουμε για το hula hoop. Πρώτα απ' όλα δεν ξέρουμε ότι ήταν ιστορικά, ξεκίνησε από τους Ινδιάνους της Αμερικής. Ήταν κάτι το οποίο το κάνανε άντρες γυναίκες για τη λειτουργία. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι επίσης κάνουν και οι άντρες και οι μεγαλύτεροι hoopers λέγονται παγκοσμίως αυτοί που ασχολούνται με το hula hoop, είναι άντρες και μάλιστα είναι πάρα πολύ καλοί σε αυτό και διαδίδεται τώρα το hula hoop πια σε όλες τις ηλικίες και έχουμε παραδείγματα και πολλών διασύμων που κάνουν hula hoop, όπως η Μισελ Ομπάμα και από διάφορες ηλικίες. Δηλαδή υπάρχουν βίντεο από ανθρώπους που είναι 80 χρονών και κάνουν hula hoop. Είναι κάτι το οποίο είναι για όλους. Αυτό δεν το ξέρουμε. Δηλαδή, συγγνώμη, η Ellen DeGeneres κάνει και. Στην Ellen DeGeneres έκανε η Ομπάμα hula hoop, έκανε push-up, έχει κάνει τα πάντα. Συγγνώμη, θέλω και εγώ να έρθει εδώ λοιπόν η γυναίκα. Του κύριο Τσίπρα να κάνει γυμναστική μαζί μας. Γιατί δηλαδή? Κάτσε μια πρόταση. Να κάνω ένα tweet. Ένα tweet στο Twitter. Ναι. Εντάξει, εγώ να το κάνω, δεν ξέρω πώς θα μας ακούσει, αλλά τέλος πάντων. Μεγαλώνει όμως η παρέα μας. Μας ακούσει. Όχι, δεν πειράζει, ποτέ μιλάς ποτέ. Η ελπίδα, αγάπη μου, η ελπίδα ζει. Καλώς ήρθες Γιώτα Τριγώνη. Πες μου ότι σ' αρέσουν οι ιδέες μας.